σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Αυτό το κανάλι θα παρουσιάζουμε κάρτες, θα κάνουμε unboxing ποδοσφαίρου, Pokemon και πολλά άλλα και αυτά. Σήμερα με το πρώτο βίντεο, πώς λες να ξεκινήσεις, Νίκο? Θα ανοίξουμε Για πες. αυτά τα δύο. Ποια σειρά είναι, για δείξε και το βίντεο. Το 151. Είναι από τις πιο διάσημες σειρές Pokemon. Ναι. Δείξε και από εκεί. Είναι από τις πιο διάσημες σειρές Pokemon και μέσα κρύβουν πολύ ωραία πραγματάκια. Ναι. Λοιπόν, θέλεις να μου το δώσεις εμένα? Όχι. Ωραία. Δεν μου το δεις. Ωραία, περίμενε. Ο μπαμπάς έχει ψαλίδι. Όχι, θα το ανοίξεις μόνος σου. Άνοιξε το. Όχι, άνοιξε το. Φέρτε. Έπρεπε να σε αφήσω μόνος σου να κάνει. Από εκεί και από εκεί να δείχνεις. Και δεν το απόξε. Ορίστε. Εγώ Λοιπόν, είμαι σκουπιδιάρης, μαζεύω τα σκουπιδιά. λοιπόν, Κάτσε έτσι. Για να δούμε πόσα φακελάκια έχει, Νίκο, μέσα. Έτσι, άνοιξα. έχει. Τέλεια, θα ανοίξει και ο μπαμπάς. Νομίζω. Πάρ' τα σκουπιδιάρι. Και όμως αυτά δεν τα πετάμε. Αυτά εδώ είναι ιερά. Είναι της γενιάς μου τα συγκεκριμένα. Καλά, εντάξει. Θα αρχίσουμε πρώτα με αυτό, με το trick Ας τα or πάρω εδώ να τα χαϊδέψω, Θα αρχίσουμε με το trick or trade. Εγώ λέω να το... Από εκεί τα κόκκινα. Εγώ λέω να ανοίξουμε μία... Πρώτα αυτό. Δεν χρειάζεται το πατάς. Δεν χρειάζεται το πατάς. Εντάξει. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Άσε να βοηθήσει πάλι η δύναμη Ωραία, του φέρτε. μπαμπά. Όχι, ο μπαμπάς. Έλα, φέρτου. Λοιπόν, περίμενε. Πιάνουμε τις κάρτες. Κάτσε λίγο να δείξουμε εδώ. Και βγάλε. Τα όλα εγώ. Λοιπόν, έτσι. Κοίταξε να τις βγάλεις όλες τις κάρτες. Ωραία. Λοιπόν, Ομνίου. Τι καλό. Λοιπόν, όχι, τις κρατάμε ανάποδα. Να σου δείξω, όχι, έτσι. Λοιπόν, εμείς τις κρατάμε έτσι, τις κρατάγαμε και βάζαμε νομίζω μία-δύο, αν θυμάμαι καλά. Όλες και όλες τρεις είναι. Άνοιξε τις όλες. λοιπόν, πρώτη είναι αυτή εδώ. Θέλεις να δείξεις και στον παπά? Αυτή εδώ. Γκρίβαρντ. Οκ, Νάτι. προχωράμε. Δεύτερη είναι Τζέγκαρ. ο Τζέγκαρ. Καλή καρτούλα. Πολύ καλή. Για να δούμε ένα χώρο, reverse. Άμα το δείτε, δεν ξέρω αν φαίνεται. Νάτι. Πολύ ωραία κάρτα. Σιγά σιγά. Σιγά Και σιγά. άλλη είναι Η άλλη είναι αυτή εδώ. Καλά, κλασική κάρτα. Ωραία. Πάμε τώρα στη δικιά μου τη Βάλτε γενιά, εκεί Νίκο. μέσα. Αυτές θα τις βάλουμε όμορφα και ωραία εδώ. Λοιπόν, έλα καλό μου, μπήκε. Λοιπόν, 3 εσύ, 3 εγώ. Αρχίζω πρώτος. Πάλι εσύ πρώτος, εγώ δεν τι θα κάνω. Δεν ξέρω, εσύ είσαι σκουπιδιάς. Μάλιστα, είναι δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, φαίνεται ότι έχει πολλές κάρτες μέσα. Ναι, έχει πολλές Λοιπόν. κάρτες. Ωχ. Νιου, προστάτευσέ με. Μπες μπροστά. Θα κόψει καμιά κάρτα και θα κλαίει ο μπαμπάς. Ωραία, λοιπόν, άκουσε με τι κάναμε. Όχι έτσι, όχι βρε ανάποδα. Λοιπόν, Ωραία. υποτίθεται, κάνουμε 1, 2, 3, τις βάζουμε εδώ και πάρ' το χέρι σου από την κάμερα, λοιπόν, και ξεκινάμε. Ωραία. Για να πρέπει να διαβάζεις και τι λέει πάνω εδώ. Ντέζι. Ωραία. Πολύ ωραία. Νάτι. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ να τις δείχνεις, λες και κάνουμε το ξενιό την Daisy. Έλα κόσμε, πάρε Daisy, ελεύθερη. Μια πολύ ωραία κάρτα μπορώ να πω. Έχει εδώ design. Πάρα πολύ ωραία. Οκ, κάτι έκανες, για προχώρα. Ο Λίκτου.
Προχώρα, πάμε παρακάτω. Δεν χρειάζεται αυτά τα τέτοια. Άστα εδώ πέρα, που φαίνονται πολύ τα χέρια σου. Λοιπόν, ρίξε εδώ τις κάρτες, κάτω. Πιο εδώ να φαίνεται. Πάμε. Πάμε. Πόλιο, πίτζο, ναι. Ένεργο, ναι. Σκουρτλί. Μόνο η φίλη μας, η Daisy. Καλέστε τώρα, είναι ελεύθερη. Τώρα να ανοίξω κι εγώ ένα φακελάκι. Όχι. Έπαιζε να έχει κάτι καλό εδώ. Περίμενα, το ξέχασα. Η ερετελεστία ρε, που πώς άνοιγες έτσι. Η ερετελεστία. Λοιπόν έτσι, τις κρατάς, περίμενε λίγο, να σηκώσουμε και λίγο με την καμερούλα. Να φέρουμε και εγώ από εδώ. Λοιπόν πάμε, 1, 2, 3, τις βάζουμε. Energy sticker. Ωραίο. Ωραίο. Καλά, το πας. Ποιος είναι αυτό? Ωραίο design. Βίλουπλουμ, για να δω λίγο. Βάιλουπλουμ, πώς λέγεται. Όχι, είναι, όχι, είναι όλο. Ωραία. Έτσι, δείξει και να στράφει λίγο η συγκεκριμένη. Έλα, πάμε παρακάτω. Απλή καρτούλα είναι, Και αυτή απλή. Ναι, φαίνονται πολύ τα χέρια σου στην κάμερα, να ξέρεις. Τα καλύβεις. Πάμε. Πάμε. Ένας μπούλμπας απλός. Ένα ντίγκλετ. Ναι, ο κωδικός, έλα πάμε. Έλα και τελευταία. Μάροβακ. Ωραίος. Πολύ ωραίο. Ωραία κάρτα. Άρα αυτό εδώ πέρα μαζί με την Daisy, τη φίλη μας, εδώ. Παντάκης και ο τελευταίο, ας μαζέψουμε μπας στα σκουπίδια. Όπως το έχεις, 1, 2, 3 πίσω, ωραία, τις γυρνάς, γύρνα τις όλες, έτσι και ξεκινάμε. Ποιος είναι? Νιούτου, πολύ ωραία κάρτα. Νιούτου. Τέλεια. Νάτε. Και να αφήνεις εδώ με την Daisy, φοβερή κάρτα. Ωραία. Πολύ ωραία κάρτα. Για πάμε. Βασικά είναι έτσι. Ναι, πάμε. Προχώρα. Βλέπω κάτι καλό στο τέλος. Μπα. Έκανες. Για να δούμε λίγο. Εντάξει. Τώρα ήρθε η ώρα του μπαμπά. Θα πάρω ένα. Όχι, δεν θα πάρεις ένα. Γιατί έτσι. Και αυτή εδώ έχει φροντίζα, κύριε. Ναι, μπορώ εγώ τώρα να ξεκινήσω. Ναι. Ξεκινήσω. Μπορώ λίγο να ξεκινήσω. Ναι. Μπορώ. Ευχαριστώ. Ξεκινάμε. Με το πρώτο φακελάκι για σήμερα. Κοίταξε Νίκο πώς ανοίγουν τα φακελάκια. Κοίτα. Έτσι. Και πάμε. Για να δούμε τι θα αφήσει το μας. Ελπίζω να δείξει κάτι καλό. 1, 2, 3 και 4 θα τα βάλω. Θα πάμε εδώ. Και τα γυρνάμε. Λοιπόν, Graveler. Καλό μπορώ να πω. Εντάξει, οκ. Δεν θα πω όχι. Weezing. Ωραία κάρτα. Αυτός που... Πολύ ωραία. Ναι, καλός. Ωραία design. Basic Energy. Κάρτα κωδικού. Η Κλεφέρη, Ματσοπόνια, κοίταξε, βλέπεις η Κλεφέρη και Κλέφοπλη, Κλιφέρη ή Κλεφέρη, θα τη λέω Κλέρη. Ναι. Ωραία η καρδούλα αυτή. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο.
Ας τα ανοίξω και εγώ λίγο με μαεστρία. Κάνε πίσω. 1, 2, 3. Και τις ρίχνω όλες. Δεν πέφτουν όλες. Όποτε δεν έχω λαπαδιάς. Δεν έχει τίποτα άλλο. Και πάμε. 1, 2, 3, 4. Πάμε για κάγκο. Η Jinx. Για φέρτε με τη δω. Πολύ όμορφη κάρτα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, αλλά είναι δική μου. Ναι, καλά βγάζει. Κάτσε η κυρία μου εκεί. Λοιπόν, Basic Energy, Hyrule, ναι, Canicula, Coffee, Psyduck, Dactrio, ο Hunter Bar, Goldin και ο Kadabra. Το πεις? Και τι ωραίες κάρτες τυχαίνει από μπας. Γεια. Ωραία. Να. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ να τα δείχνεις αναλυτικά. Και η τελευταία κάρτα. Ας κάνω λίγο αέρα. Δεν θα τύχεις κάτι καλό, ξέρεις. Εγώ τις όλες. Πάει ένα κουτί 151. Σε ένα βίντεο υποτίθεται. Είναι λογικό είναι το κουμπί. Κοίτα εδώ πώς έχουμε να ρίξουμε ακόμα. Λοιπόν. Δεν ανοίγει Νικό. Νίκο, θα τα αφήσουμε για την επόμενη φορά. Ναι, εντάξει. Όχι, θα τα ανοίξω. Γιατί όχι? Γιατί το νιώθω και βαρύ. Γιατί ξέρεις ποιο ήταν το καλό. Από εκεί. Λοιπόν, το νιώθω και πολύ βαρύ. Δεν πέφτουν όλες οι κάρτες, δεν πέφτουν όλες οι κάρτες. Ελπίζω κάτι καλό να έχει. Δεν ξέρω, δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4. Starmie. Πολύ ωραία κάρτα. Να τη. Basic Energy. Κλασικά. Να στράφτει. Κοίτα. Εδώ ο Σιλ κοιμάται. Μήπως είναι ώρα να πας γιατί με και εσύ. Λοιπόν, κωδικός, Δάτιο, Τέντακο, Τερατετά. Κάτι καλό να φτιάξει. Wordle. Δεν είναι. Wordle, κάτσε πώς το λέγανε. Wordle. Wordle. Πες το νερό εσύ τώρα. Γράψτε μου στα σχόλια πώς λέγεται. Αυτή εδώ η καρτούλα. Wordle. Όχι, δεν πάει. Wordle. Έτσι λέγεται νομίζω. Wordle. Hypno. Ωραία Για κάρτα. να δούμε η τελευταία είναι μια καλή, βλέπω. Καλή μπα. Αυτή είναι καλή. Nidoran. Πολύ ωραία. Πολύ ωραίος ο Nidoran. Και έχουμε και έναν Ivysaur. Σαν τελευταία. Ήρωας. Λοιπόν, στο επόμενο βίντεο λέω να ανοίξουμε κι άλλες καρτουλίτσες. Φίλες. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας Ναι. και τα λέμε Στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.